Δεύτερο βίντεο μετά από το βίντεο με το αμάξι, και αυτό το κανάλι γενικά θα περιέχει vlogs και αμάξι project κτλ. Και πολλά άλλα, αλλά επειδή το αμάξι θέλει πολλά λεφτά για να φτιαχτεί όπως το θέλω, πάμε να κάνουμε τα πιο απλά. Σήμερα θα πάω να κάνω το πρώτο μου τατουάζ. Είχα πει στον εαυτό μου δεν θα έκανα ποτέ, εν τέλει τα κάνω όλα όσα έχω πει δεν θα έχω κάνει. Είμαι πάρα πολύ αγχωμένος, είναι πραγματικά πολύ καλός καλλιτέχνης αυτός που θα μου το κάνει το τατουατζής. Πάμε να ετοιμαστούμε, να πάω να βάλω βενζίνη και να φύγουμε για να πάμε να το κάνουμε. Από τα αγαπημένα μου αρώματα Prada Black. Παπούτσι και φύγαμε. Το αμάξι, όπως βλέπετε, έχει κάποιες διαφορές γενικά από την τελευταία φορά που σας το έχω δείξει. Γι' αυτό δεν έχει πάρει παραπάνω χρόνο για να φτιαχτεί. Τέλος πάντων, πάμε μέσα. Λοιπόν, η φάση είναι να πάμε να βάλουμε βενζίνη. Έχουμε 30 λεπτά μέχρι να φτάσουμε στον τατουατζή. Γύρω στις 12 έχουμε το ραντεβού. Θα πάρει γύρω στις 3-4 ώρες. Δεν ξέρω πόσο θα πάρει γενικά στο χέρι. Εντάξει. Υποτίθεται ότι το θέλω όσο είναι αυτό. Έχουμε δει κάποια σχέδια. Τον έχω πρίσει και λίγο. Ελπίζω να πάει καλά αυτό, έτσι. Λοιπόν, μόλις έφτασα, δεν ξέρω παιδιά, ήρθα από κάτι λακκούβες, δεν ξέρω και εγώ πού, στενά, μαλακίες, κυψέλη, πατήσια, δεν ξέρω τι πέφτει εδώ πέρα, δεν έχω ιδέα καν. Πάμε να τον βρούμε. Έχω άγχος, πάμε να το κάνουμε. Okay, let's go. Όσα θέλω να σου πω. Στείλε ένα γράμμα, μια σιλά. Ναι, απλά η μύτη μας πούμε εντάξει. Έτσι λίγο σαν αγώνει εδώ. Δεν ξέρω. Καταλαβαίνω τι εννοείς. Έτσι δεν το χαριστικά. Ναι, να σπίτι. Εγώ να ακούω το μπάλα και να κάνεις. Μαραζόν. Στείλε ένα γράμμα. Έχω βγάλει ήδη ένα. Μπρο, τι μου λέγεις πριν, ποια χαρακτηριστικά δεν σ' αρέσουν και ήθελες να βγάλεις? Η μύτη μου, τα φρύδια μου. Ναι. Θα ήθελα να σου πω μικρό τη μύτη μου πλαστική. Θα ήθελα τα φρύδια μου να κάνω πιο λεπτά. Εντάξει, αυτό που ναι. Όχι, όχι. Εννοώ ότι δεν ταιριάζει πάνω στο πρόσωπό μου. Εδώ να βάλουμε και θα το βρω. Δεν πάει έτσι. Η ώρα είναι 10:30, τελειώσαμε. Κάναμε αρκετές ώρες το τατουάζ, παιδιά. Σας το λέω. Για πρώτο τατού είχε τέρμα πόνο. Τέρμα. Είχε αρκετό πόνο σε κάποια σημεία. Ελπίζω να σας αρέσει το τελικό αποτέλεσμα. Θα περιμένω να κάνει και χείλ τελείως σε 2 εβδομάδες, να δω τελείως πώς θα φαίνεται. Είναι κάτι πρωτόγνωρο για μένα. Τα συναισθήματα είναι ανάμεικτα. Να δοκιμάζετε πράγματα και να παίρνετε ρίσκα. Τα φιλιά μου, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.